Ένα πανέμορφο Σαββατοκύριακο, παιδιά, έχει ξεκινήσει. Ελπίζω να έχετε μια πανέμορφη ημέρα μέχρι στιγμή, Σαββατομία και το μεσημέρι εδώ στην Κύπρο. Ελπίζω να έχει μια ένα πανέμορφο πρωινό του Σαββάτου. Σήμερα θα συζητήσουμε μια ερώτηση η οποία θεωρώ ότι πρέπει να ρωτήσει τον εαυτό σου. Είσαι έτοιμο ή έτοιμη για την επόμενη οικονομική κρίση? Ρώτα αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή τον εαυτό σου, είσαι έτοιμος ή έτοιμη για την επόμενη οικονομική κρίση και για το τι έρχεται. Τώρα, δεν είμαι εδώ για να σε τρομάξω, είμαι εδώ για να σε ξυπνήσω, για να κάνεις δράση, λόγω του ότι εάν δεν ξεκινήσεις από τώρα να δουλεύεις για την επόμενη οικονομική κρίση, να προστατεύσεις την οικογένειά σου και τον εαυτό σου, σε εγγυούμε θα τα βρεις πάρα πολύ σκούρα. Πριν ξεκινήσουμε να απαντήσουμε αυτή την ερώτηση, ήθελα να γράψεις κάτω στα comments 1-1-1 εάν βλέπεις αυτό το Facebook live ή 2-2-2 εάν βλέπεις την ηχογράφηση. Και εννοείται ότι με τα ονόματα τα οποία θα εμφανίζονται στο Facebook θα αναφέρω το όνομα σου με σκοπό να σε κάνω shout out, λόγω του ότι το να βλέπεις το συγκεκριμένο Facebook live μια τέτοια συγκεκριμένη ώρα, ενώ οι πιο πολλοί αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή χάνουν τον χρόνο τους, είναι πάρα πολύ σημαντικό για σένα. Αλλά θέλω πραγματικά να σκεφτείς, είσαι έτοιμος ή έτοιμη για την επόμενη οικονομική κρίση? Και όταν εννοώ έτοιμος, δεν εννοώ μόνο οικονομικά. Λόγω του ότι ξέρουμε ότι στις οικονομικές κρίσεις συμβαίνουν τρία πράγματα. Νούμερο 1, άνθρωποι χάνουν τις δουλειές τους. Νούμερο 2, άνθρωποι μειώνονται οι μισθοί τους. Και νούμερο 3, άνθρωποι δεν βρίσκουν δουλειά. Άρα κατανοώ και συμφωνώ ότι πρέπει να είσαι προετοιμασμένος οικονομικά. Αλλά δεν πρέπει να είσαι προετοιμασμένος οικονομικά φυλάγοντας λεφτά, έτσι ώστε στην οικονομική κρίση να έχεις να σπαταλάς λεφτά. Ο μοναδικός τρόπος να είσαι πραγματικά προετοιμασμένος οικονομικά στην οικονομική κρίση είναι να χτίσεις πολλαπλές πηγές εισοδημάτων. Μου λέγε προχθές ένας από τους μαθητές μας στην κοινότητα μας, στο Telegram, την ιδιωτική κοινότητα μας, όπου κάνουμε mastermind με τους μαθητές μας. Και ένα κονέ πραγματικά πίστευτο να μαθαίνω Forex, γιατί είναι μια γνώση η οποία νούμερο ένα, αν κανείς δεν μπορεί να μην πάρει, που συμφωνώ μαζί του, γιατί όταν μάθεις μια νέα γνώση, εφόσον την εφαρμόζεις, αυτή η γνώση θα είναι μαζί σου για πάντα. Και νούμερο 2 μου είπε, είναι μια γνώση η οποία δεν επηρεάζεται από οικονομικές κρίσεις. Και πάλι συμφωνώ μαζί του, λόγω του ότι μιλούμε για νομίσματα. Καταλαβαίνεις, άρα είτε υπάρχει οικονομική κρίση, είτε όχι, απλά το νόμισμα πάει είτε πάνω είτε κάτω. Είτε πάει πάνω, εμείς αγοράζουμε, είτε πάει κάτω, εμείς πουλάμε. Και συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Τώρα δεν μιλώ μόνο για το forex trading. Υπάρχουν πάρα πολλές γνώσεις που μπορείς να μάθεις. E-commerce. Προχθές μου είπε ένας μαθητής μου ότι εξήγησε το δικό του e-shop αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή στο Shopify. Καταλαβαίνεις πόσο δυνατόν είναι να έχεις οποιοδήποτε τρόπο να χτίσεις μια έξτρα πηγή εισοδήματος από το διαδίκτυο. Έτσι προστατεύεσαι οικονομικά όταν πρόκειται να έρθει η οικονομική κρίση, που έχει έρθει η επόμενη οικονομική κρίση. Είμαι εδώ για να σε προετοιμάσω να προστατεύσεις την οικογένειά σου. Την τελευταία φορά 2012, 2013 και 2009 πάρα πολλές οικογένειες είχαν βασανιστεί σε Ελλάδα και Κύπρο. Εγώ θέλω πραγματικά εσύ και η οικογένειά σου αυτήν την οικονομική κρίση που έχει μπει μόλις τώρα να είσαι προετοιμασμένος να την καταπολεμήσεις. Πραγματικά το θέλω για τον κάθε έναν από εσάς. Πρέπει να το δεις τόσο σοβαρά όπως όσον το θέλω εγώ για εσέναν, ακόμη τόσο πρέπει να το θες εσύ για τον εαυτό σου. Και νούμερο 2, είσαι προετοιμασμένος πνευματικά και με τον τρόπο σκέψης σου. Τι εννοώ με αυτόν? Βλέπουμε πάρα πολλούς ανθρώπους τώρα, η Λεμεσός και η Πάφος είναι σε lockdown. Εντάξει, τι κάνουν οι πιο πολλοί ανθρώποι από Λεμεσό και η Πάφο? Παραπονιούνται, είμαστε σε lockdown, η κυβέρνηση είναι απατεώνες, και είναι τα... Σταμάτα τις μαλακίες. Τι? Γιατί καν να ασχολείσαι, γιατί είσαι σε lockdown? Γιατί να παραπονιέσαι γιατί είσαι σε lockdown, ενώ π.χ. η Λευκοσία, η Λάρνακα ή ούτω καθεξής δεν είναι σε lockdown? Σε τι ωφελά το να σκέφτεσαι σκευωρίες? Α, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ξέρεις τι, μας έβαλε σε lockdown για άλλα πλάνα. Είτε έχει είτε δεν έχει άλλα πλάνα, εσένα σε επηρεάζει στη ζωή σου. Σκέψου το λίγο. Το να είσαι στα social media και να λες, ξέρεις τι, μας έχουν βάλει σε lockdown για αυτόν, για αυτόν, για αυτόν τον λόγο. Τι έχει αλλάξει στη ζωή σου μόνο και μόνο που σκέφτηκες αυτήν τη σκευωρία που ούτε καν θα ξέρεις ποτέ αν είναι σωστή ή λάθος? Γιατί πίστεψε με, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει πλάνα on the back end, ούτε καν θα το μάθεις. Ούτε καν θα το μάθεις. Άρα γιατί να σκέφτεσαι αρνητικά κάτι το οποίο δεν σε βοηθά να προχωρήσεις με τη ζωή σου? Okay. Δεν καταλάβεις πόσες έχω κάνει διαγραφή από το Facebook τις τελευταίες ημέρες με τις βλακίες τις οποίες ανεβάζω.
Ρε, το χρόνο και την ενέργεια που αφιερώνει να κράζει του πολιτικού, να φταίει του πολιτικού, να φταίει τον κορονοϊό, να φταίει την οικονομική κρίση που έχει έρθει, να φταίει το lockdown, όλη αυτή την ενέργεια και τον χρόνο που αφιερώνει, να τον αφιέρωνε για το μέλλον σου, ρε, θα σου στα six figures. Ή τουλάχιστον θα έχει ακόμα ένα extra εισόδημα για εσένα και την οικογένεια. Το έχει σκεφτεί ποτέ αυτό? Είναι καθαρά mindset. Είναι καθαρά mindset. Πρέπει να ξεκινήσει να χτίζει τον εαυτό σου για αυτόν τον οποίο έχει ήδη έρθει. Θες να είσαι ακόμα ένα από τα άτομα τα οποία θα κάθονται στο καφενείο, στην καφετέρια, στον καραπέντε και θα παραπονιούνται και θα γράφουν στα social media μαλακίες? Ε, το θες? Είναι κάτι το οποίο λέω πάντα σε όλους αυτούς τους haters οι οποίοι γράφουν στα σχόλια μου και στις διαφημίσεις μου και στα posts μου. Ρε, την ίδια ενέργεια και χρόνο να αφιέρωνες να γράφεις μαλακίες στη διαφήμιση μου, ρε, θα βγάζεις δεκάδες χιλιάδες ευρώ το χρόνο. Έξτρα! Έξτρα! Το ίδιο πρέπει να κάνεις και εσύ. Το ίδιο πρέπει να κάνεις και εσύ αν είσαι αυτή τη συγκεκριμένη σε καραντίνα, lockdown. Δεν παίζει ρόλο αν είσαι σε Λευκοσία, Λεμεσόν, Πάφο. Πρέπει να ξεκινήσεις να χτίσεις, να εκμεταλλεύεσαι το χρόνο σου και την ενέργεια σου να χτίσεις έναν καλύτερο μέλλον για εσένα. Πρέπει να γίνεις πιο δυνατός. Α, οι warriors των social media, οι μάγκες των social media που όλοι τους είναι φτωχοί, by the way. Όλοι τους είναι φτωχοί. Αν το προσέξεις και πάρεις έναν έναν, κάνεις μια έρευνα που δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνω γιατί δεν θα μου ωφελέσει με τους στόχους μου. Να ένα πράγμα που πρέπει να πάρεις παράδειγμα με τα αποτελέσματα. Πλέον έχω σταματήσει να αφιερώνω χρόνο, ενέργεια και κόπο σε ανθρώπους, καταστάσεις και γεγονότα που δεν θα με φτάσουν πιο κοντά στους στόχους μου. Το ίδιο πρέπει να κάνεις και εσύ. Γιατί να κράζεις τους πολιτικούς στην οικονομική κρίση, την πανδημία? Σε ωφελά σε κάτι? Θα αλλάξεις κάτι με το να γράφεις μαλακίες στα social media, με το να κάνεις διαδηλώσεις, με το να καταστρέφεις ξένη ιδιοκτησία? Κάπου είχα ακούσει ότι προχθές είχαν γίνει διαδηλώσεις σε Λεμεσόν, σε Πάφων. Μα πού τα είδες αυτά? Νομίζεις ότι να πας να ρίχνεις πέτρες, να καταστρέφεις? Νομίζεις ότι θα σε βοηθήσει, θα αλλάξεις με κάποιον τρόπο θετικά την κοινωνία? Ξέρεις πώς αλλάζεις θετικά την κοινωνία? Με το να κάνεις 7.000 το μήνα, να δίνεις 1.000 ευρώ σε charities, να βοηθάς άλλους ανθρώπους να κάνουν 7.000 δολάρια το μήνα και να βοηθάς την οικογένειά σου. Και να μοιράζεις το συνέστημα και το μήνυμα της αγάπης, της ευτυχίας και της ειρήνης. Όλο αυτό είναι το hate στα social media. By the way, δεν ασχολούμαι με πολιτικά. Okay? Και ο λόγος που δεν ασχολούμαι με πολιτικά, γιατί όσοι ασχολούνται με πολιτικά έχουν hate μέσα τους. Okay? Τι είσαι δεξιός, τι είσαι αριστερός, πάντα θα υπάρχει conflict μεταξύ τους. Okay? Είτε είμαστε στο 2010, είτε στο 2110. Αυτός είναι και ο λόγος που έχω σταματήσει να ασχολούμαι πολιτικά. Γιατί πλέον εγώ ξέρω ότι είμαστε όλοι έναν. Και αυτό είναι το μήνυμα που πρέπει να κατανοήσεις. Γιατί είναι ο μοναδικός τρόπος να προετοιμαστείς για την οικονομική κρίση που ήρθε. Ήρθε. Το να διχάζεσαι. Α, αυτός ο πολιτικός φταίει που είμαστε σε lockdown. Come on. Είσαι σε lockdown. Εκμεταλλεύσου όλες τις 24 ώρες που έχεις να χτίσεις το μέλλον σου. Το χρειάζεται η οικογένειά σου, το χρειάζεσαι εσύ ο ίδιος και θέλω να το κάνεις. Πραγματικά θέλω να το κάνεις. Γιατί βγαίνει το Facebook Live κάθε μέρα τώρα? Επειδή ξέρω ότι όλοι είσαστε σπίτι. Ξέρω ότι τώρα είσαι σπίτι σου, δεν έχεις κάτι να κάνεις. Είναι καλύτερη ώρα να ξυπνήσεις τώρα. Να εκμεταλλευτείς αυτόν τον χρόνο που καταστρέφουν οι πιο πολλοί. Να τον εκμεταλλευτείς για το μέλλον σου. Πρέπει να ξεκινήσεις να χτίζεις τώρα. Ξέρεις ότι οι πιο μεγάλες επιχειρήσεις σε όλο τον κόσμο, από Tesla μέχρι PayPal, έχουν δημιουργηθεί την περίοδο της καραντίνας, την περίοδο οικονομικής κρίσης. Ναι, εταιρείες κλείνουν τώρα που είναι η περίοδο της οικονομικής κρίσης. Ναι, άνθρωποι χάνουν τις δουλειές τους. Ναι, υπάρχουν μειώσεις μισθών. Γάμα τα όλα. Χτίσε το μέλλον σου. Πάρε την απόφαση, ρε, ξέρεις τι. Οικονομική κρίση. Να σου θέσω ένα αληθινό παράδειγμα. Οικονομική κρίση, μπήκαμε lockdown τον Μάρτιν του 2020. Είχα πει Μάρτις του 2020 lockdown, τέλεια, θα κάνω το μάξιμου αυτού του lockdown. Είχα γράψει βιβλίο το οποίο έδωσα δωρεάν σε πάνω από 2.500 άτομα, δωρεάν. Σκέψα να το πουλούσα 9 ευρώ, δεν είναι τίποτα να το πουλήσω 9 ευρώ. Και όμως είχα πει, ξέρεις τι, lockdown, τέλεια, θα βοηθήσω κόσμο.
2.500 άτομα πήραν το βιβλίο μου εντελώς δωρεάν. Έκανα lives, βίντεο και trainings κάθε μέρα. Διάβαζα κάθε μέρα. Αφιέρωνα χρόνο προσωπικής αναπτύξης κάθε μέρα. Μάντεψε τι. Έκανα 6 φορές εξαπλασίασα τα εισοδήματα από τον Μάρτιο μέχρι σήμερα. Θα μπούμε lockdown. Δεν καταλάβεις τι θα κάνω μόλις μπούμε lockdown. Θα κάνω 5 βιβλία και θα τα δώσω δωρεάν. Δεν θα τα δώσω όλα δωρεάν. Θα δώσω κάποια από αυτά δωρεάν και κάποια θα τα πουλήσω εννοείται. Γιατί να ξέρεις πως στο τέλος σου εγγυούμε αυτές οι 2.500 ανθρώποι που πήραν το βιβλίο μου δωρεάν. Μακάρι οι 250 να το διάβασαν έστω και μία σελίδα. Και μακάρι 25 άτομα να το ολοκλήρωσαν. Αυτή είναι παρένθεση. Πολλοί με ρωτούν γιατί Κυριακό δεν δίνεις περισσότερα δωρεάν που δίνω εκατοντάδες ώρες και εκατοντάδες ευρώ value δωρεάν. Ο λόγος που δεν δίνεις δωρεάν είναι λόγω ότι το δωρεάν δεν έχει αξία στα μάτια του κόσμου. Αλλά αυτή είναι συζήτηση άλλη μέρα. Αλλά το point μου για σήμερα, είσαι προετοιμασμένος ή προετοιμασμένη για την οικονομική κρίση. Και οικονομικά, έχεις μια γνώση την οποία μπορείς να αφιερώσεις τώρα το χρόνο σου που είσαι σε lockdown, να την μάθεις. Ή θα είσαι στα social media από αυτούς τους μίζερους και να κράζεις τους πολιτικούς, να κράζεις την Κίνα, να κράζεις την Αμερική. Ναι, η Αμερική έκανε τον κορονοϊό. Τι κι αν έκανε τον κορονοϊό, έχεις τη δύναμη να το αλλάξεις. Χτίσε τα οικονομικά σου, χτίσε τον brand σου, απέκτησε τη δύναμη να το αλλάξεις. Με το να είσαι στα social media να φύγω, οικονομική κρίση μας έκανα lockdown, δεν μπορώ να κάνω τίποτα, δεν μπορώ να φύγω πολύ μέσω. Δεν σε βοηθά σε κάτι. Το να επενδύσεις στο μέλλον σου, να χτίσεις πολλαπλές πηγές εισοδημάτων, να βοηθήσεις εσένα και την οικογένειά σου όμως, σε 5 χρόνια θα έχεις τη δύναμη να κάνεις κάτι πολύ πιθανό. Λόγω του ότι θα έχεις κτίσει το δικό σου foundation και την δική σου επιτυχία. Βγάζει νόημα αυτό που λέω. Άρα νούμερο 1, πρέπει να σκεφτείς σήμερα οικονομικά πώς προετοιμάζεσαι για την οικονομική κρίση που έχει ήδη έρθει και νούμερο 2, πώς προετοιμάζεσαι πνευματικά και προσωπικά. Πώς θα χτίσεις το mindset σου τώρα για την οικονομική κρίση. Okay. Ελπίζω να παίρνετε value μέχρι στιγμής. Γράψε μου 999 κάτω στα comments. Γράψε μου 999 κάτω στα comments. Εάν πήρες value μέχρι αυτόν το σημείο, γράψε μου τι σου άρεσε περισσότερο από το συγκεκριμένο Facebook Live. Έχω ξεφύγει λίγο στο Facebook Live, αλλά θεωρώ πως είναι καιρός να γίνουμε πολύ πιο δυνατοί σαν κοινωνία. Okay. Λόγω του ότι ο κάθε άνθρωπος πραγματικά να εστίαζε στο μέλλον του, αυτήν την περίοδο την οποία διανύουμε και στο να βοηθήσει την οικογένειά του, δεν καταλάβεις πόσο καλύτερη θα κάναμε την κοινωνία μας. Γι' αυτό είναι το λόγο, γράψε μου κάτω στα comments 999 εάν παίρνεις value μέχρι στιγμής και τι σου άρεσε περισσότερο μέχρι αυτό το σημείο στο Facebook Live και για όσους πραγματικά θέλουν να κτίσουν τα οικονομικά τους και το mindset τους. Τώρα που έχει μπει η οικονομική κρίση, έχουμε χτίσει τη μεγαλύτερη ελληνόφωνη κοινότητα σε όλον τον κόσμο στο Facebook, όπου μπορείς να πάρεις πρόσβαση εντελώς δωρεάν, όπου θα βρεις δεκάδες εκπαιδευτικά για mindset, δεκάδες εκπαιδευτικά για forex, δεκάδες εκπαιδευτικά τα οποία θα σε βοηθήσουν να βάλεις σωστές βάσεις και το μόνο που χρειάζεται να μου στείλεις ένα προσωπικό μήνυμα για να σε βάλω μέσα στο Facebook αυτόν και ένα Facebook group και να ξεκινήσεις να διαβάζεις. Και αν το βλέπεις εντελώς σοβαρά, ας ξεκινήσουμε να χτίσουμε το μέλλον σου one on one μαζί μου. Στείλε μου προσωπικό μήνυμα να σε βάλω στην κοινότητα μας. Να έχετε έναν πανέμορφο Σαββατοκύριακο. Ο Θεός μαζί σας. Είμαστε ακριβώς 47 ημέρες πριν την αλλαγή του χρόνου. Τώρα κτίζεις το 2021, όχι πρώην του Γενάρη. Καλό λοιπόν, ο Θεός μαζί σας. Και θέλω και εσύ να έχεις τα ίδια ή καλύτερα αποτελέσματα από ό,τι έχω και εγώ. Καλή συνέχεια και τα λέμε στην κορυφή.